και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Στο μικρόφωνο του ε4 ο Γιώργος Σαρδέλης, όπως κάθε Τρίτη, έτσι και σήμερα 9 Ιανουαρίου 2024. Είναι η πρώτη μας εκπομπή για αυτό το χρόνο, μετά από τις διακοπές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Σας εύχομαι καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία, ευημερία, δημιουργία και ό,τι καλύτερο για όλους σας. Σήμερα έχω επιλέξει ένα θέμα το οποίο πάντα είναι επίκαιρο και αφορά την οικογένεια και τους νέους σήμερα. Αλλά πριν μιλήσω για το κυρίως θέμα, θα πω για κάποια επίκαιρα φορολογικά και εργατικά θέματα τα οποία ισχύουν από 1η Απριλίου 2024. Πιθανόν να τα έχετε ακούσει, και όσοι δεν τα άκουσαν, είναι μια ευκαιρία να ενημερωθείτε. Και ξεκινάμε από από το ξεπάγωμα των τριετιών των εργαζομένων, δηλαδή πριν από 12 χρόνια, λόγω της οικονομικής κρίσης, οι τριετίες των εργαζομένων είχαν παγώσει και ξεπαγώνουν, όπως λέμε, από 1η Απριλίου 2024. Αυτό σημαίνει ότι ένας υπάλληλος, ο οποίος εξακολουθεί να δουλεύει στην ίδια επιχείρηση, θα πάρει μία προσάφηξη έως 30%, δηλαδή 3/3, 10% η καθημερία. Αυτό σημαίνει ότι για τις μεγάλες επιχείρησεις μπορεί να είναι εύκολο, αλλά για τις μικρές νομίζω ότι θα δυσκολευτούν. Ήδη οι μεγάλες επιχειρήσεις άρχισαν να, μάλλον έδωσαν τις τριετίες, και οφείλουν και οι υπόλοιπες μικρομεσαίες επιχειρήσεις το ίδιο να κάνουν. Και μεγάλες επιχειρήσεις, φυσικά εννοούμε τα σούπερ μάρκετ, όπου ασχολούν μεγάλο αριθμό εργαζόμενων με εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Το πρόβλημα για μένα, όπως είπα και προηγούμενος, είναι οι μικρές επιχειρήσεις θα κάνουν, αν θα μπορέσουν να τα απεξέλθουν, εάν έχουν δηλαδή εργαζόμενους από εδώ και 12 χρόνια, που σημαίνει ότι θα πρέπει να δώσουν και αυτοί 30% περίπου αύξηση στο κατώτατο μισθό, που σημαίνει μια αύξηση από 900 ευρώ έως 1000 ευρώ. Να πάει ο μισθός δηλαδή από τα 780 ευρώ που είναι σήμερα ο κατώτερος. Θα έλεγα ότι είναι δύσκολο, όπως είπε, για τις μικρές, και πολύ φοβάμαι ότι κάποιες δεν θα μπορέσουν να τα απεξέλθουν. Και φυσικά, επειδή υπάρχει έλλειψη προσωπικού, σπέβδουν, όπως είπε, μεγάλες επιχειρήσεις και να δώσουν τις αυξήσεις και να πάρουν προσωπικό, εργαζόμενους δηλαδή, οι οποίοι λείπουν από το εργοστάσιο τους. Κάθε τριετία είπαμε ότι είναι 10% και αφορά περίπου 100.000 εργαζόμενους. Και για αυτούς φυσικά που αμείβονται με το κατώτατο μισθό. Δηλαδή, αν ένας εργαζόμενος παίρνει περισσότερα χρήματα από τον κατώτατο μισθό, η επιχείρηση, εάν θέλει, του δίνει αύξηση τριετίας. Δεν είναι υποχρεωτικό. Υποχρεωτικό είναι για αυτούς που αμείβονται με το κατώτατο μισθό. Να πούμε ένα παράδειγμα, γιατί τα λογιστήρια ήδη γνωρίζουν οι εργαζόμενοι να ψάξουν να βρούνε
πότε έχουν προσληφθεί, πόσες τριετίες έχουν, αν είναι στο ίδιο εργοδότη, και αν έχουν φύγει για άλλον εργοδότη, θα πρέπει να πάρουν βεβαιώσεις από τους παλιούς εργοδότες, να τις πάνε στους νέους, ούτως ώστε να πάρουν τις δικαιούμενες τριετίες. Να πούμε ένα μικρό παράδειγμα για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Ένας υπάλληλος έχει κάνει πρόσληψη, έχει προσληφθεί σε μια επιχείρηση, παράδειγμα στις 1 Μαΐου του 2009 και αμοιβόμενος με κατώτατο μισθό. Προϋπηρεσία 2 χρόνια και 9 μήνες. Συμπληρώνει λοιπόν αυτός την επόμενη τριετία, στις 18 Μαρτίου του 2024 θα πάρει ένα επίδομα 10%, δηλαδή 78 ευρώ, και φυσικά είπαμε ότι οι τριετίες αναγνωρίζονται μέχρι 3, δηλαδή μέχρι το 30%. Αυτά περί των, για το ξεπάγωμα των τριετιών που εδώ και 12 χρόνια περίπου είχαν σταματήσει, όπως είπαμε, λόγω της οικονομικής κρίσης που υπήρχε στην Ελλάδα και στον κόσμο. Σήμερα Τρίτη, ο καιρός είναι βροχερός, χιόνια έχουμε, και ας βάλουμε και το ανάλογο τραγούδι να το ακούσουμε. Κοιτάζω τη βροχή και κλαίω. Κοιτάζω στο Θεό για να έρθεις. Μεγάλα λόγια εγώ δεν λέω, αλλά φοβάμαι μη μου πάθεις. Κοιτάζω τη βροχή, βροχή μου, ίδια τα μάτια σου καλή μου, κι όπως κυλάει στα πεζοδρόμια γυρνάει ο νους σ' ονειροδρόμια. Κοιτάζω τη βροχή και νιώθω πως την ψυχή μου μέσα τρέχει. Εγώ δεν έχω άλλο πόθο απ' το να 'ρθεις τώρα που βρέχει. Κοιτάζω τη βροχή, βροχή μου, ίδια τα μάτια σου καλή μου, κι όπως κυλάει στα πεζοδρόμια γυρνάει ο νους σ' ονειροδρόμια. Κοιτάζω τη βροχή, βροχή μου, ίδια τα μάτια σου καλή μου, κι όπως κυλάει στα πεζοδρόμια γυρνάει ο νους σ' ονειροδρόμια.
όταν θα πέσουνε ξανά. Κι αυτά τα φύλλα θα φύγει άλλη μια φορά. Ένα φθινόπωρο για να θυμάμαι πιο πολύ εσένα, αγάπη. Σ' έχω χαράξει μες στην καρδιά και για να τύχει ποτέ να σε ξεχάσω πρέπει χειμώνας να έρθει κοντά. Μα πάντα θα έρχονται τα φύλλα που είναι φθινοπορεινά. Μνήμη μου έρχονται ξανά τα δυο σου χείλια, τότε που ήταν τα φίλια. Καλοκαιρινά, μα τώρα γύρω πέφτουνε μονάχα φύλλα. Φύλλα που είναι φθινοπορεινά και για να τύχει ποτέ να σε ξεχάσω πρέπει χειμώνας να έρθει κοντά. Μα πάντα θα έρχονται τα φύλλα που είναι φθινοπορεινά. Αγαπητοί φίλοι, εδώ είμαστε και πάλι και μιλήσαμε προηγουμένως για το ξεπάγμα των τριετιών. Να πούμε τώρα ένα άλλο θέμα για το επίδομα θέρμανσης με ρεύμα. Έχουν ήδη υποβληθεί στο Τάξης, στην πλατφόρμα δηλαδή, περίπου 70.000 αιτήσεις και αφορά το επίδομα θέρμανσης με ρεύμα. Και οι δικαιούχοι ανέρχονται περίπου στο 1 εκατομμύριο με ένα 200. Αυτό το επίδομα κυμαίνεται από 45 έως 480 ευρώ. Η ημερομηνία η οποία λήγει είναι 19 Ιανουαρίου, δηλαδή σε 10 μέρες. Τώρα, ποιοι το δικαιούνται? Να το πούμε έτσι πιο απλά, υπάρχουν τα εισοδηματικά κριτήρια και ακίνητη περιουσία. Για τους άγαμους τα εισοδήματα πρέπει να είναι μέχρι 16.000 ευρώ και για τους έγκαμους έως 24.000 ευρώ. Για την ακίνητη περιουσία για τους άγαμους πρέπει να είναι μέχρι 200.000 ευρώ και για τους έγκαμους 300.000 ευρώ. Και να πούμε ότι η προσάυξηση για τους έγκαμους αν έχουν παιδιά είναι 5.000 ευρώ για κάθε τέκνο. Τώρα να συνεχίσω και να τελειώσω με αυτά τα οποία ισχύουν από 1/24 είναι τα λεγόμενα χρωματιστά τιμολόγια της ΔΕΗ και των άλλων παρόχων. Δηλαδή ανάλογα με τι το χρώμα επιλέξαμε δηλαδή όσοι επέλεξαν 1/1 θα έχουμε και τις ανάλογες τιμές της κιλοβατόρας. Θα έχετε ακούσει και εσείς τηλεόραση ή διαβάσατε. Απλά θα επαναλάβω ότι υπάρχουν 4 είδη τιμολογίων.
είναι το μπλε το τιμολόγιο, το οποίο έχει σταθερή χρέωση την κιλοβατόρα για όλο τον χρόνο στη σύμβαση, δεν επηρεάζεται από τις χρηματιστηριακές διακυμάνσεις αγοράς του ρεύματος. Η υψηλότερη χρέωση την κιλοβατόρα από όλους τους τύπους τιμολογίων, και αν κάποιος που υπογράψει σύμβαση φύγει πριν το χρόνο, πληρώνει μια ακριβή λίτρα, την οποία θα πρέπει να προσέξει όταν υπογράψει τη σύμβαση. Μετά είναι το κίτρινο τιμολόγιο. Έχουμε εδώ κειμενόμενη χρέωση την κιλοβατόρα ανά μήνα. Η χρέωση ανά μήνα εξαρτάται από τις χρηματιστηριακές διακυμάνσεις της αγοράς του ρεύματος. Η τιμή της κιλοβατόρας για το μήνα κατανάλωσης θα γίνεται γνωστή στο τέλος του μήνα. Εδώ δεν επιβάλλεται η ρήτρα εάν κάποιος φύγει. Μετά έχουμε το λεγόμενο πορτοκαλί τιμολόγιο, το οποίο η κειμενόμενη χρέωση της κιλοβατόρας είναι ανά ώρα μέσα στο 24ωρο. Εδώ δηλαδή πρέπει να έχεις τον έξυπνο μετρητή, όπως το λέμε, και φυσικά εδώ θα υπάρχουν πολύ λίγοι αυτό που θα το κάνουν. Και πάμε στο πράσινο τιμολόγιο, το οποίο η τιμή διαμορφώνεται στις αρχές του μηνός. Μπορούμε να αλλάξουμε πάροχο χωρίς καμία ρήτρα, κανένα πρόστιμο δηλαδή. Τώρα, γιατί γίνονται όλα αυτά? Γίνονται όλα αυτά γιατί έχουν πολλούς παρόχους. Ο κάθε πάροχος, σύμφωνα με τον νόμο, όταν η ΔΕΗ διαμιλήστηκε σε 10 κομμάτια που λέμε, μπορεί να βγάλει όσα τιμολόγια θέλει με ανάλογες τιμές. Γι' αυτό έχουμε και τα 4 ειδών τιμολόγια. Όσοι φυσικά δεν δήλωσαν ποιο τιμολόγιο, ποιο χρώμα τιμολόγιο προτιμούν, υποχρεωτικά πηγαίνουν στο πράσινο τιμολόγιο. Αυτά ήθελα να πω, το τι ισχύει με πρώτο το 24, τα σπουδαιότερα. Και χειμώνας είναι, συνεχίζουμε με τη χάρη της Αλεξίου, με το τραγούδι.
ο χειμώνας που φωλιάζει εντός μου. Νάνι, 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 νά. Όταν είχες φύγει πια για πάντα και μείνα να ζω χωρίς σκοπό, έτσι όπως ανοίγει μια βεράντα, έμαθα με μιας να σ' αγαπώ. Αν ερχόσουν τα σταμάτα κατά τρένα στη στροφή για να περάσεις, θα σου γέμιζα μ' αγάπη τα ποτήρια να κεράσεις. Αν ερχόσουν τα σταμάτα κατά τρένα στη στροφή για να περάσεις, θα σου γέμιζα μ' αγάπη τα ποτήρια να κεράσεις. Όταν είχε φύγει πια το πλοίο μες στο δειλινό το σκυθρωπό, έτσι όπως ανοίγει ένα βιβλίο, έμαθα με μιας να σ' αγαπώ. Αν ερχόσουν θα σταμάτα κατά τρένα στη στροφή για να περάσεις, θα σου γέμιζα μ' αγάπη τα ποτήρια να κεράσεις. Αν ερχόσουν θα σταμάτα κατά τρένα στη στροφή για να περάσεις, θα σου γέμιζα μ' αγάπη τα ποτήρια να κεράσεις. Φίλοι, εδώ είμαστε και πάλι στο μικρόφωνο του ΕΠΣΟΝ4, ο Γιώργος Σαρδέλης, και στην εκπομπή Λόγος και Μουσική. Πάμε τώρα λίγο να μιλήσουμε για την οικογένεια και φυσικά τα μέλη της οικογένειας που είναι τα παιδιά. Θεωρώ ότι η οικογένεια, όπως και άλλοι, είναι ο θεμέλιος λίθος για ευτυχισμένες οικογένειες, ευτυχισμένες κατά ανάγκαση και κοινωνίες. Όλα αυτά οφείλονται στις ομαλές οικογενειακές σχέσεις, οι οποίες βασίζονται
στη συναισθηματική κυρίως δύναμη και τους δεσμούς που κρατούν ενωμένα όλα τα μέγη της κάθε οικογένειας, διασφαλίζοντας έτσι μία ειρήνη, μία συνοχή. Συχνά όμως, λόγω των καιρών που μην ξεχνάμε τη βία που επικρατεί κατά κόρον σήμερα, η συναισθηματική, η νοητική ή και η φυσική απομόνωση των μυρών περιορίζει ή καθιστά ανύπαρκτη την εγκύτητά τους. Δηλαδή διασαλεύεται η ειρήνη μέσα στο σπίτι. Σε παρόμοιες περιπτώσεις η συνοχή της οικογένειας διασαλεύεται υπό το βάρος προβλημάτων που αφορούν κυρίως είτε στη σχέση του ζευγαριού είτε στη σχέση των γονέων με τα παιδιά, με το παιδί. Η χρόνια λοιπόν ανεπίλητη συγκρουσιακή γονεϊκή σχέση είναι το αποτέλεσμα της δυσκολίας των γονιών να επικοινωνήσουν με σεβασμό, με αγάπη και να βρουν αποτελεσματικές λύσεις για την επίλυση των προβλημάτων, παράδειγμα των σχέσεών τους. Μέσα φυσικά σε αυτό το δημιουργούμενο εχθρικό κλίμα που υπάρχει. Τα ίδια μοτίβα ισχυρών αντιπαραθέσεων επαναλαμβάνονται με κάποια ενδιάμεσα διαλύματα. Δηλαδή, μία μέρα είμαστε καλά, 10 μέρες δεν είμαστε. Κατά την εκδήλωση αυτού του σταθερού μοτίβου επικρατούν φωνές, απειλές, κατηγορίες, κριτικές, υποτίμηση, ειρωνία, σαρκασμός, απειλές και σωματικές βλάβες τις οποίες καθημερινά ακούμε, διαβάζουμε στον τύπο, στο ίντερνετ. Μια τέτοια κατάσταση λοιπόν δημιουργεί έλλειψη σταθερότητας στο οικογενειακό περιβάλλον και το παιδί νιώθει ότι δεν μπορεί να βασιστεί και να εμπιστευτεί πλέον τους γονείς του. Βιώνει σύγχυση και θυμό, ειδικά όταν υποστηρίζουν ότι παραμένουν μαζί συμβιβαζόμενοι για το ίδιο. Επιπλέον, πολύ συχνά η κατάσταση αυτή προκαλεί στο παιδί άγχος, μελαγχολία, θυμό. Και πώς εκδηλώνεται ο θυμός? Με τη βία που είπαμε προηγουμένως, παιδική βία. Σε αρκετές περιπτώσεις ακριβώς, επειδή οι γονείς είναι πλέον απορροφημένοι από τα μεταξύ τους προβλήματα, το παιδί μεγαλώνει χωρίς ουσιαστική υποστήριξη και καθοδήγηση. Έτσι από νωρίς αναλαμβάνει ρόλο ενήλικου και ταυτόχρονα απορρίπτει και αποτιμά τους γονείς τους, τους γονείς και τη συμπεριφορά τους. Σε περιπτώσεις έντονων καυγάδων το παιδί χρειάζεται να αναλαμβάνει δράση καλώντας την αστυνομία ή ζητώντας εξωτερική βοήθεια προκειμένου να αποφευχθεί το χειρότερο σενάριο. Όλες μας αυτές τις σκηνές
τραυματίζουν το νεαρό άτομο, τον οποίο νιώθει αδύναμο να υπερασπιστεί τον εαυτό του από την έμεση βία που δέχεται, δηλαδή από τη συμπεριφορά των γονιών του. Ένα μικρό διάλειμμα με μουσικό διάλειμμα. Μιλώ με τα ψηλά, τα πάτη, τα βουνά και τους μιλώ για σένα, πως έχεις ομορφιά και φρύδια τοξωτά σαν πέτρινα γεφύρια. Και μ' απάντησα, και τους μιλώ για σένα, πως όταν περπατάς γλυκά όπου πατάς η στέρφαγη ανθίζει. Και μ' απάντησα, η γη ανθίζει εκεί που θέλει άμυρη ψυχή. Και τους μιλώ για σένα, πως όταν με κοιτάς σαν λες πως μ' αγαπάς, αγγέλη φτερουγίζουν. Και μ' απάντησαν, είναι χαρτινή.
Βρόχη στη στέγη μας, βρόχη στη πόρτα μας, ατέλειωτη βροχή. Κι εσύ στα σύνορα, σ' ένα χαράκωμα και γύρω θάνατος, ατέλειωτη βροχή. Στα σύνορα σε κάποιο γράμμα μου βαθιά στη χλένη σου γλυκά να σε πονώ. Κι εσύ στο σπίτι μας παντού τα χνάρια σου, παντού τα μάτια σου πλήγε στο δειλινό. Σήμερα κι ούτε ένα γράμμα σου κι ούτε ένα μήνυμα στο μαύρο ουρανό. Φυλάξου αγέρα μου, φυλάξου αγρύπνια μου, φυλάξου αγόρι μου από τον κεραυνό. Φίλες και φίλοι, είμαστε και πάλι στο μικρόφωνο του έψιλον 4 Γιώργου Σαρδέλης και μιλάμε για τις σχέσεις της οικογένειας με το παιδί, τα παιδιά. Ένα ακόμη από τα πιο συχνά προβλήματα που αφορά τη σχέση του παιδιού με τον έναν ή και τους δύο γονείς του είναι ότι πιο συγκεκριμένα πρόκειται για προβλήματα που προκύπτουν από την επιθετική και την απορριπτική συμπεριφορά των γονιών προς το παιδί. Αυτή η συμπεριφορά ξεκινά συνήθως από νωρίς στη ζωή του παιδιού και κορυφώνεται με την ενηλικίωσή του, καθώς πλέον εκλαμβάνεται ως βάρος για το οποίο οι γονείς δεν θέλουν να έχουν την ευθύνη. Έτσι καταφεύγουν στην ψυχολογική, θα έλεγα, κακοποίηση, που είναι προσβολές, υποτιμητική συμπεριφορά, ψυχρότητα, και καταλήγουν σε απειλές ή οικονομικό αποκλεισμό, αποκλήρωση δηλαδή, οι οποίες ενδέχεται να υλοποιηθούν. Όχι να υλοποιηθούν, υλοποιούνται. Έχουμε τόσα παραδείγματα. Ως αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης είναι το παιδί βιώνει σχεδόν αδιάλειπτα έντονα αρνητικά συναισθήματα, σε πολλές περιπτώσεις αδυνατή να υποστηρίξει τον εαυτό του, δεδομένου ότι αποδίδει ευθύνες στον ίδιο για τη συμπεριφορά των γονιών του. Νιώθει πληγωμένο, θυμωμένο και πολλά άλλα. Επιπλέον, επειδή σε αρκετές περιπτώσεις εξακολουθεί να είναι οικονομικά εξαρτημένο από τους γονείς, νιώθει εγκλωβισμένο, φυλακισμένο και αβοήθητο. Αποτέλεσμα λοιπόν αυτών είναι αυτού
το αδιέξοδο και της απόγνωσης που βιώνει, ενδέχεται να σκεφτεί λύσεις, θα έλεγα βιαστικές, χωρίς σκέψεις, χωρίς περίσκεψη, όπως είναι η σύναψη ενός γάμου ή ακόμα να στρέψει το θυμό του προς τον εαυτό του, το οποίο τελικά επιβαρύνουν μόνο τον ίδιο και συμβάλλουν στην διαιώνιση της συναισθηματικής, θα έλεγα, αυτού επιβάρυνσης. Βλέπουμε δηλαδή ότι το παιδί ό,τι παίρνει θετικό ή αρνητικό από την οικογένεια το κοβαλάει σε όλη τη ζωή του. Όλα αυτά που γίνονται σήμερα έξω στην κοινωνία είναι αποστάγματα συμπεριφορών οικογενειών. Ρωτάει σήμερα η οικογένεια που είναι το παιδί, τι κάνει, αν θέλει κάτι, αν θέλει κάποια βοήθεια, αν ενδιαφέρει δηλαδή. Και αν δουλεύουν και οι δύο γονείς, πότε βλέπουν το παιδί και ποιος μεγαλώνει το παιδί και ποιες αρχές παίρνει το παιδί από αυτούς τους που μεγαλώνει. Όλα αυτά είναι κοινωνικά προβλήματα. Γι' αυτό καταντήσαμε έτσι, γι' αυτό φοβόμαστε να βγούμε στον δρόμο, στην πλατεία, γιατί η παιδική βία δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι παντού. Και μην ξεχνάμε ότι τα παιδιά που ήταν 10 ετών για παράδειγμα έπεσαν μέσα στην πανδημία, μέσα στην κλεισούρα που λέμε. Άρα πώς εκεί πέρα βίωσαν την κατάσταση όλοι με τους γονείς τους? Ήτανε μονιασμένοι που λέμε? Τι ήταν? Ή ο ένας έβγαζε το μάτι του άλλου? Όλα αυτά λοιπόν τα προβλήματα συσσωρεύονται και κάθε παιδί ανάλογα συμπεριφέρεται, ανάλογα δηλαδή το στένος που έχει ή δεν έχει, έχει τα ψυχολογικά του και τα ψυχολογικά κάπου βία τα δίνει ή τα δέχεται μέσα του και παθαίνει κατάθλιψη, οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό λέμε ότι η οικογένεια είναι ο θεμέλιος δίθος για να είναι μια οικογένεια ευτυχισμένη και μαζί με αυτή και η κοινωνία ολόκληρη, αν μπορεί να γίνει αυτό. Συνεχίζουμε με μουσική. Μη σκαλίζεις τη στάχτη για να ανάψει φωτιά, η δική μας η αγάπη τώρα έσβησε πια. Κι αν υπάρχουν σπίθες που ακόμα κρατούν, με ένα αφήσιμα γέρα και αυτές θα χαθούν. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία, εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία, εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Μια φορά γελούσες όταν έκλαιγα εγώ, σαν σκυλί με τραβούσες πότε εκεί πότε εδώ. Μα περάσαν τα χρόνια κι ήρθαν άλλοι καιροί, τώρα εγώ θα γελάω μα θα κλάψεις εσύ. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία, εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία,
Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία, με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Η δική σου εικόνα έχει πλέον χαθεί, την σκεπάζουν αράχνες και την κρύβει ντροπή. Προκειμένου να είσαι τη ζωή μου σκιά, τώρα βρες κάποιον άλλον πριν γεράσει η καρδιά. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Εσύ ήσουνα για μένα μια παλιά ιστορία. Με μια αγάπη καινούρια θα χαράξω πορεία. Θάλασσα μου σκοτεινή, θάλασσα γριεμένη, που θα με βγάλεις το πρωί, σε ποια στεριά μου ξένη, που θα με βγάλεις το πρωί, σε ποια στεριά μου ξένη. Αχ, θάλασσα μου σκοτεινή, θάλασσα γριεμένη. Είχα όλα μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε χάνω. Μέσα στα μαύρα σου νερά, κομμάτια η ζωή μου. Αχ, θάλασσά μου εσύ βαθιά, που κρύβεις το νησί μου. Αχ, θάλασσά μου εσύ βαθιά, που κρύβεις το νησί μου. Μέσα στα μαύρα σου νερά, κομμάτια η ζωή μου. Φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε χάνω. Ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε χάνω. Τα είχα όλα μια φορά, μα ήθελα παραπάνω. Τι να τα κάνω τώρα πια, απόψε που σε χάνω. Και φίλοι, εδώ είμαστε και πάλι στο μικρόφωνο 4Ε ο Γιώργος Σαρδέλης, και σήμερα μιλήσαμε για το τι ισχύει από μια πρώτη 24 για τα εργατικά θέματα, για το επίδομα θέρμανσης στη Βιρτζίνη και για τα χρωματιστά τιμολόγια, καθώς και τις σχέσεις οικογένειας με τα παιδιά τους. Οικογένεια, θερμός της οικογένειας είναι ιερός. Μόνο αυτό να έχουμε στο μυαλό μας για να γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι.
Θα σας διαβάσω ένα μικρό κομμάτι, ένα μικρό κείμενο από τους φωτεινούς δασκάλους που έχει ως θέμα η συζήτηση των κυμάτων. Ήταν ένα μικρό κύμα, πολύ λυπημένο και που μονολογούσε: πόσο δυστυχισμένο είμαι. Τα άλλα κύματα είναι τόσο μεγάλα και δυνατά και εγώ είμαι τόσο μικρό και ασήμαντο. Γιατί να είναι η ζωή μου τόσο σκυρή? Ένα μεγάλο κύμα που βρισκόταν εκεί κοντά το άκουσε και αποφάσισε να το απαντήσει: τα λες αυτά διότι δεν έχεις κατανοήσει την πραγματική φύση σου. Νομίζεις ότι είσαι ένα κύμα και νομίζεις ότι είσαι μικρό και ασήμαντο, ενώ στην πραγματικότητα δεν είσαι τίποτα από τα δύο. Ξαφιασμένο, το μικρό κύμα απαντά: πώς δεν είμαι κύμα? Μα δεν βλέπεις τον κυματισμό μου? Δεν βλέπεις τα πόνερά μου? Αν και μικρό, είναι κύμα. Τι εννοείς λέγοντας ότι δεν είμαι κύμα? Ήρεμα, το μεγάλο κύμα αποκρίνεται. Αυτό που καλείς κύμα δεν είναι τίποτα άλλο από μια προσωρινή μορφή σου. Στην πραγματικότητα δεν είσαι τίποτα άλλο παρά νερό. Όταν κατανοήσεις την βάση της φύσης σου, θα απαλλαχθείς από την μιζέρια και θα δεις ότι εγώ είμαι εσύ, εσύ είσαι εγώ και οι δύο είμαστε κομμάτι του ίδιου όλου. Τη νύχτα που κοιμούνται τα πουλιά βγαίνουν κάτι έρημα παιδιά και έρχονται στην πόρτα σου κρυφά. Τα αστέρια που κοιτούν από ψηλά σ' αγρυπνούν μαζί με τα παιδιά και σου να νουρίζουν την καρδιά. Γειτονάκι μου, αστεράκι μου, ξενύχτησα κι εγώ. Τα αδερφάκι μου, το φεγγάρι ρώτα. Γειτονάκι μου, αχ πόσο σ' αγαπώ. Τώρα που γυρνώ απ' τη δουλειά κάνω όρκο μέσα μου βαθιά να μην φω στην πόρτα σου ξανά. Μα όταν πέσει πάλι η νύχτια η παλιά λαχτάρα μου ξυπνά και μου τυρανάει την καρδιά. Γειτονάκι μου, αστεράκι μου, ξενύχτησα κι εγώ. Τα αδερφάκι μου, το φεγγάρι ρώτα. Γειτονάκι μου,